θέμα για το οποίο θέλω να σας μιλήσω λέγεται επιταχυνόμενη μερική ακτινοβόληση του μαστού. Και έχω βάλει εσκεμμένα τον τίτλο «Λιγότερη ακτινοθεραπεία μετά από χειρουργείο διατήρηση του μαστού». Ιστορικά, η ακτινοθεραπεία οδήγησε στο να μπορέσουμε να αποφύγουμε την μαστεκτομή και ο λόγος είναι ότι ισχύει αυτή η εξίσωση που βλέπετε, ότι η ογκεκτομή και η ακτινοθεραπεία έχουν ένα εισάξιο αποτέλεσμα με τη χειρουργική επέμβαση και πρέπει να υποβάλλονται όλες οι ασθενείς οι οποίες έχουν διαιτητικό καρκίνο και πολλές από αυτές που έχουν μη διαιτητικό καρκίνο μετά από χειρουργείο διατήρηση του μαστού. Την ακτινοθεραπεία μπορούμε να την χορηγήσουμε είτε ως εξωτερική ακτινοθεραπεία με αυτά τα μεγάλα μηχανήματα, τους γραμμικούς επιταχυτές. Εδώ έχουμε, αυτή είναι η καθιερωμένη κλασική μέθοδος και εγώ θα σας μιλήσω για την επεμβατική ακτινοθεραπεία. Οι διαφορές κατά κύριο λόγο είναι ότι στην πρώτη μορφή ακτινοβολείται όλος ο μαστός όπως βλέπετε, δηλαδή η ακτινοβολία διαπερνάει όλο το μαστό και το μεγάλο μειονέκτημα βέβαια είναι ότι η διάρκεια είναι 4-6 εβδομάδες. Οι ασθενείς πρέπει να προσέρχονται καθημερινά στα τμήματα ακτινοθεραπείας για 4-6 εβδομάδες. Είναι μια αλλαγή από κάτι καθιερωμένο σε κάτι καινούριο, το οποίο είναι κάτι ανάλογο με αυτό που είχαμε πριν από δεκαετίες για τη μαστεκτομία. Όταν όλες οι γυναίκες υποβάλλονταν σε ακροτηριαστικά χειρουργία μαστεκτομής και αλλάξαμε και πήγαμε στην ογκεκτομή για τη διατήρηση του μαστού. Αυτούς τους φόβους ήρθε να μας πάρει μία για πάντα, μία μεγάλη ευρωπαϊκή μελέτη, η οποία δημοσιεύτηκε πέρσι τέλος του έτους, με σχεδόν 1.200 ασθενείς, η οποία έδειξε ότι για συγκεκριμένες ασθενείς με χαμηλό κίνδυνο, η μερική ακτινοβόληση, τη γρήγορη ακτινοβόληση, είναι το ίδιο καλή με την πιο μεγάλη ακτινοβόληση, με την εξωτερική ακτινοθεραπεία. Πώς γίνεται αυτό? Τοποθετούμε κάποια σωληνάκια στο μαστό, αυτά είναι πολύ λεπτά, μην τρομάζετε με την εικόνα. Αυτά συνδέονται με ένα μηχάνημα, το οποίο έχει μέσα μια ραδιενεργό πηγή, η οποία με τη βοήθεια των ηλεκτρονικών υπολογιστών μπαίνει μέσα στο μαστό και ακτινοβολεί μόνο αυτό το μικρό κομματάκι, το οποίο το βλέπετε και εδώ στην εικόνα της αξιονικής τομογραφίας. Είναι ελάχιστα τραυματική και επεμβατική. Βλέπετε αμέσως μετά την αφαίρεση μόνο αυτές τις μικρές κόκκινες κουκκίδες που δείχνουν εκεί που ήταν τα σωληνάκια. Και αυτό είναι το τελικό αισθητικό αποτέλεσμα. Αφήνει μόνο κάποια μικρά άσπρα σημαδάκια, άρα έχει και άριστο αισθητικό αποτέλεσμα. Αυτό είναι το κεντρικό slide από αυτή την παρουσίαση που κάνω και αναφέρεται στα πλεονεκτήματα που έχει η μέθοδος αυτή. Και ένα από τα μεγάλα πλεονεκτήματα που έχει είναι η απόλυτη προστασία των οργάνων που βρίσκονται γύρω από το μαστό, δηλαδή της καρδιάς, του πνεύμονα και του τέρματος, γιατί ακτινοβολούμε μόνο την κήτη του όγκου, οπότε η ακτινοβολία δεν φτάνει καν εκεί. Και το δεύτερο πολύ σημαντικό είναι ότι η θεραπεία έχει διάρκεια 4 ημέρες έναντι 4-6 εβδομάδες που διαρκεί η κλασική ακτινοθεραπεία. Η επέμβαση συμβαίνει μαζί με τη χειρουργική επέμβαση και το αποτέλεσμα είναι ότι μετά από 5 ημέρες η ασθενής έχει ολοκληρώσει και το χειρουργείο αλλά και την ακτινοθεραπεία. Κάτι που σε άλλες περιπτώσεις διαρκεί φανταστείτε 7-8 εβδομάδες. Θα σας μιλήσω για την μαγνητική τομογραφία και το ρόλο της πλέον που παίρνει στη διάγνωση. Η μαγνητική τομογραφία έχει πλέον κεντρικό ρόλο στη διερεύνηση του καρκίνου του μαστού. Ανιχνεύει περισσότερους καρκίνους από το περιχογράφημα και τη μαστογραφία και το συνδυασμό του. Το ξέρουμε αυτό. Είναι αποδεδειγμένο. Εδώ να σας δείξω ένα παράδειγμα. Με το μικρό κύκλο φαίνεται ο καρκίνος με την ψηφιακή μαστογραφία και το περιχογράφημα. Και με το μεγάλο κόκκινο κύκλο, αν μπορείτε να το δείτε, φαίνεται η πραγματική του έκταση, όπως απεικονίστηκε στην ίδια γυναίκα, με την μαγνητική τομογραφία. Δηλαδή, αξιολογεί πολύ ωραία και την έκταση, την πραγματική έκταση της νόσου. Το οποίο βεβαίως έχει καθοριστική συνέπεια για την σωστή θεραπεία. Ιδίως σε μια υποομάδα γυναικών με πυκνούς μαστούς, όπου ξέρουμε πολύ καλά ότι η μαστογραφία χάνει καρκίνους, γιατί ο μαστός, όπως φαίνεται εδώ στην εικόνα που σας δείχνω, φαίνεται όλος άσπρος και δεν μπορούμε να διακρίνουμε εύκολα τον καρκίνο, μπορεί να ανιχνεύσει ως και διπλάσιο αριθμό. Επιπλέον, με την εξέλιξη της τεχνολογίας, διαθέτουμε πλέον νέες τεχνικές που μας επιτρέπουν να βρούμε τον καρκίνο σε πιο πρώιμο στάδιο και να τον χαρακτηρίσουμε ακόμα καλύτερα.
Να τονίσω μόνο εδώ ότι η μαγνητική μαστογραφία είναι μια σύνθετη μέθοδος. Θα πρέπει να εφαρμόζεται με τη σωστή τεχνική, να υπάρχει ο κατάλληλος εξοπλισμός και να γίνεται και σωστή ερμηνεία των αποτελεσμάτων. Στο εξωτερικό και συγκεκριμένα, για παράδειγμα στις ΗΠΑ, τα κέντρα μαστού πιστοποιούνται από το Αμερικανικό Κολέγιο Ακτινολογίας, ώστε να ξέρει η γυναίκα ότι πηγαίνει σε ένα πιστοποιημένο κέντρο. Δεν είναι δηλαδή μια μέθοδος που θα έλεγα ότι μπορεί εύκολα να εφαρμοστεί από οποιοδήποτε κέντρο διαθέτει μαγνητικό τομογράφο. Στην Ελλάδα δυστυχώς αυτό ακόμη δεν συμβαίνει. Πού μας βοηθάει? Σας είπα ήδη, μπορεί να βρει τον καρκίνο ακόμη και όταν είναι μικρός ή μη διαιτητικός. Μπορεί να αξιολογήσει, είναι η πιο ευαίσθητη μέθοδος να αξιολογήσει την έκταση και ταυτοχρόνως να μας αξιολογήσει πολύ καλά και τον άλλο μαστό. Και βοηθάει πάρα πολύ το χειρουργό να επιλέξει έτσι την κατάλληλη θεραπεία. Αν η γυναίκα θα πρέπει να υποβληθεί σε μαστεκτομή ή σε οκεκτομή, αν θα πρέπει να κάνει ακτινοθεραπεία, αν είναι υποψήφια να κάνει μερική ακτινοβόληση του μαστού. Όλα αυτά, αν δεν έχει κανείς την σωστή απεικόνηση, δεν μπορεί να τα κρίνει. Και η μαγνητική ακριβώς μας δίνει αυτό το πλεονέκτημα, τη μεγάλη ευαισθησία να αξιολογεί την έκταση. Έτσι λοιπόν η γυναίκα μπορεί να υποβληθεί σε μία επέμβαση, να μην χρειαστεί να γίνει και δεύτερο χειρουργείο, αν από την αρχή ξέρουμε την έκταση του όγκου. Τώρα, στο δικό μας τμήμα διαθέτουμε όλα τα υπερσύγχρονα μηχανήματα. Έχουμε, θα έλεγα, το μοναδικό αυτή τη στιγμή στον ελλαδικό χώρο 3-4 μηχάνημα, τον οποίο αποκτήσαμε πριν από λίγους μήνες. Είναι πλήρως εξοπλισμένος με όλα τα ειδικά εξαρτήματα για την απεικόνηση του μαστού. Ακολουθούμε πάντα τα διεθνή πρότυπα και τις κατευθυντήριες οδηγίες του Αμερικανικού Κολεγίου Ακτινολογίας στη διάγνωση. Είμαστε από τα λίγα κέντρα που χρησιμοποιούμε συστηματικά ειδική μεταπεξεργασία εικόνας με χρήση ηλεκτρονικού υπολογιστή και εφαρμόζουμε και τις πιο προηγμένες νέες τεχνικές για τη λεγόμενη πολυπαραμετρική απεικόνηση και τη διάγνωση. Επίσης, προσφέρουμε στο κέντρο μας τη δυνατότητα να γίνεται screening με νέες υπερταχείες τεχνικές, την Ultra Fast Breast MRI. Αυτή είναι μια τεχνική που διαρκεί μόλις 5 λεπτά. Την προσφέρουμε κυρίως ως συμπληρωματική εξέταση της ψηφιακής μαστογραφίας και υποφελείται κυρίως μια υποομάδα γυναικών, γυναίκες με πυκνό μαστό, όπου ξέρουμε ότι σε αυτές τις γυναίκες η μαστογραφία θα χάσει καρκίνους. Είμαστε από τα λίγα κέντρα, νομίζω το δεύτερο, στον ελλαδικό χώρο, που μπορούμε και εφαρμόζουμε την ειδική πράξη της βιοψίας μέσα στο μαγνητικό τομογράφο.